The rebellious spirit has produced some angry young men, some rebels with and without a cause. Their frustration, their anger, or just plain energy are released in different ways. Αν η ψυχή μου είχε φωνή δεν θα σταμάταγε να χώνει, να χάνει, να ξενερώνει, να κερδίζει, να σκοτώνει κάθε άμυνα, ώστε να πέφτει στάμινα, να δέχομαι πειρά από ξηρά και αεράμινα, ώστε να αυξάνει ένταση, η έμπνευση παράνοια. Αρνούμε αγάπη δάνεια όπως και την αδράνεια. Έρχεται εχμαλωσία αφού σκοτώνουμε στο όνομα του χαρτινού μεσία. Και επιλογή καμία αφού η πλησία εγκεφάλου ξεκινά από τα σχολεία. Δεν έχει σημασία, το χρήμα η μόνη ουσία. Στις μέρες μας παράνοια, το να κοιμάσαι σπάνια. Για τους κομπλεξικούς όπου δίνουνε τα δάνεια. Και τους πολιτικούς που έχουν μείνει στην αδράνεια. Βρίσκεται και η παιδεία, περνάμε δύσκολα ακόμα και μέσα στα σχολεία. Η απουσία αυτών όπου μας κυβερνούν λοιπόν προσφέρουν δύσκολες μέρες και αυτοί κάνουν τα ταμπού. Αντιπαρέρχομαι, υποκρισία, ψέμα, μίσος, όλα αυτά δεν δέχομαι. Αν έχουμε όνειρα και την ελπίδα τα την έχουμε. Σ' όλα τα λεφτά είναι αυτά, πολλοί πιστεύουνε, πιστεύω σ' ό,τι βλέπω. Μα αυτοί τυφλοί δεν βλέπουνε. Ώρα μηδέν, δεν χαμογελάει ο κόσμος. Χωρίς χαμογελά μάγκα δεν πάει μπροστά ο δρόμος. Για ζύγια που παίζουν οικογένειες διαλύου. Το ψέμα σπίτια κλείνει στο βωμό σάπιο σχεδίων. Η ώρα μείων, κράζω όλους τους βλάκες που κρεμόνται από τις γλώσσες των εδίων. Δεν κρέμομαι από γνώμες των άλλων, είμαι εναντίον. Ώρα μηδέν, ώρα μηδέν, ώρα μηδέν, ώρα μηδέν. Κοινωνία ώρα μηδέν, δικός κουμπλέτη να το κάνεις στο ρεφρέν. Όλοι στο γέλο και γιωμένο νομίζουν το έχουν αλλά δεν με νοιάζουν τα βραβεία, θέλουν ενότητα. Τα πάντα ματαιότητα, γύρω ανοριμότητα. Δεν ανήκω ομάδες και γαμάτα στερεότυπα. Τα δίθεν και τα πρότυπα. Και μένω έξω από όλα τα γαμμένα κυκλώματα. Μάτια με βεβαιότητα προβαίνουν στην ακρότητα. Αφού από τα 12 έχουν λάθος πρότυπα. Μόνο η σκοπιμότητα χάνει και τα λογότυπα. Μάγκα κυριαρχούν όσο ανήλικοι οπλοφορούν. Χωρίζοντες ομάδες δίθεν επαναστατούν. Όλο κάνουν τσαμπουκάδες, νομίζουν κυριαρχούν. Μέχρι την ημέρα που από πίσω θα τη βρουν. Κάτω θα αιμορραγούν, δεν θα μπορούν να αποσυρθούν. Κοινωνικά με ψέμα ανεβαίνουν όλοι, κυνηγούν το στέμα. Σε μια πόλη όπου κυβερνούν τις γης, οι ρόλοι αλλάζουν. Γυρίζοντας ρε φίλοι όλες οι σκέψεις με τρομάζουν. Τη λιτότητα προχωράμε εκπροσωπώντας τα δικά μας πρότυπα. Οι κουβέντες ψεύτικες με λόγια βρώμικα. Σχέσεις χωρίς αισθήματα, αυτά δεν είναι ανθρώπινα. Γράφω μονάχα ότι έζησα πραγματικά. Πλασάροντας εικόνες και πολλά ιδεολογικά στοιχεία για να καταλάβεις την ιδεολογία μου. Είμαι hip hop σαν άνθρωπος και όχι στη φαντασία μου. Πίσω από τις λέξεις μου παίζει να αντικρίσεις τόσες λουμές αλήθειες που θα θέλεις να τις σκίσεις. Είτε γιατί σε κάβλωσαν είτε γιατί σ' αγχώσαν. Σε το νόημα της ζωής για σωστά όπλα δεν σηκώσαν. Κοινωνία ώρα μηδέν και χάνεται η μαγεία. Όλοι οι κεφαλαίουχοι προβάλλουν την ευτυχία. Τραγωδία δεν την έζησαν, την κάναν παροδία. Ενώ στα δύσκολα δεν ξέρουν να κρατάνε τα ενία. Κοινωνία ώρα τέλος, στη σάρκα το πιο μίζερο. Χτύπησε του έρωτα το βέλος. Άνθρωποι λυπάμαι να φοβάστε. Γι' αυτό 1-0 στην κοινωνία πάντα θα είστε.